Αυτό ήταν. Αυτός ο χρόνος μου χρειάστηκε για να μπορέσω με τα εγκεφαλικά μου κύματα να γράψω το όνομά μου σε κάποιον πεπειραμένο χρήστη, κάποιον χρήστη που χρησιμοποιεί αυτή τη συσκευή ως κύρια συσκευή αλληλεπίδρασής του με τον τιμολογιστή, σίγουρα θα έπαιρνε λιγότερο χρόνο. Επίσης, το εντυπωσιακό είναι ότι με αυτή τη συσκευή έχεις όλες τις λειτουργίες έβρεση στόχου, αλλά και επιλογή στόχου, δηλαδή το ποντίκι και το κλικ του. Και όπως είναι γνωστό, αν έχεις ένα ποντίκι και ένα κλικ, μπορείς τους σημερινούς υπολογιστές με το γραφικό περιβάλλον εργασίας να τους χειριστείς πλήρως. Ακόμα και να μην έχεις τη δυνατότητα χρήσης του πληκτρολογίου, με κάποιο τέτοιο πληκτρολόγιο, όπως αυτό που βλέπουμε, επί της οθόνης, εικονικό πληκτρολόγιο δηλαδή, και με αυτόν τον τρόπο που πληκτρολόγησα, μπορείς ακόμα να γράψεις και τα κείμενά σου. Εδώ θα δούμε τον τρόπο που οι τυφλοί χρησιμοποιούν τον υπολογιστή. Οι τυφλοί λοιπόν δεν χρησιμοποιούν ποντίκι, γιατί δεν μπορούν να δουν το δείκτη του ποντικού πάνω στην οθόνη. Φυσικά δεν χρησιμοποιούν την οθόνη, χρησιμοποιούν μόνο το πληκτρολόγιο και την ακοή τους. Υπάρχουν ειδικά προγράμματα στον υπολογιστή, τα οποία περιγράφουν ό,τι υπάρχει πάνω στην οθόνη, με λόγια, με συνθετική ομιλία στον τυφλό, περιγράφουν τα παράθυρα, τα κουμπιά, τις μπάρες εργαλείων, το κείμενο, διαβάζουν. Όταν ο τυφλός πατάει ένα κουμπί στο πληκτρολόγιο, του δίνουν ανατροφοδότηση ποιο κουμπί πάτησε. Με αυτόν τον ακουστικό λοιπόν τρόπο, μπορεί κάποιος τυφλός, ξεκίνησε το πρόγραμμα, είναι αρκετά δύσκολο για έναν χρήστη ο οποίος δεν έχει εμπειρία σε screen reader ή αναγνώστη οθόνης να καταλάβει ακριβώς τι είπε αυτή τη στιγμή. Φυσικά ένας τυφλός χρήστης έχει μεγάλη εξοικείωση με το σύστημα και εκτός από ότι ακούει αυτά τα λόγια πολύ γρήγορα, σχεδόν ακατανόητα για έναν απλό χρήστη, τόσο γρήγορα, καταλαβαίνει ακριβώς και τι λένε. Λένε πράγματα του στυλ command button, press space to space, δηλαδή αυτή τη στιγμή το focus είναι πάνω σε ένα κουμπί εντολής που μπορείς να το πατήσεις με space. Όταν είμαστε σε μια λίστα, σε ένα κατάλογο, σε ένα μενού, λέει όλα τα περιεχόμενα του καταλόγου. Στην αρχή λέει πόσα items, πόσα στοιχεία δηλαδή έχει αυτό το μενού και μετά τα λέει ένα-ένα. Αντίστοιχα στο ίντερνετ διαβάζει τις σελίδες του ίντερνετ και ό,τι πληροφορία έχουν πίσω στον κώδικά τους, στην HTML δηλαδή. Σε μια εικόνα μπορούν να διαβάσουν την περιγραφή της. Σε οποιοδήποτε στοιχείο δεν είναι απλό κείμενο, καλό θα είναι οι προγραμματιστές τους υπολογιστές να έχουν βάλει από πίσω μια περιγραφή, ώστε ο screen reader όταν πάει για παράδειγμα σε ένα κουμπί να δώσει μια λεπτομερέστερη περιγραφή, που δεν φαίνεται βέβαια στους βλέποντες χρήστες σαν κείμενο, εκτός αν πάνε το δείκτη του ποντικού πάνω σε αυτό το κουμπί ή πάνω σε ένα link και βγει ένα κίτρινο ταμπελάκι που τους λέει κάποιες λεπτομέρειες. Αυτό το κίτρινο ταμπελάκι το διαβάζει ο screen reader, ο αναγνώστης οθόνης, στον τυφλό έτσι κι αλλιώς. Έτσι λοιπόν ο τυφλός προσανατολίζεται και καταλαβαίνει τι υπάρχει πάνω στην οθόνη του. Εκτός από αυτό, εκτός από την ακοή, χρησιμοποιείται και η αφή με το σύστημα Braille. Με το σύστημα Braille λοιπόν, ο τυφλός μπορεί να μάθει τα Windows, να μάθει το γραφικό περιβάλλον του υπολογιστή από ειδικά βιβλία που είναι γραμμένα σε Braille, αλλά εκτός από αυτό μπορεί να συνδέσει στον υπολογιστή και μία ειδική συσκευή η οποία λέγεται οθόνη Braille ή Braille Display ή ανανεώσιμη διάταξη Braille, η οποία ό,τι λέει ο screen reader, ό,τι λέει ο αναγνώστης οθόνης, σε πραγματικό χρόνο το εμφανίζει με κουκίδες που ανεβοκατεβαίνουν και φτιάχνουν χαρακτήρες Braille ανανεώσιμους πάνω σε αυτήν εδώ την επιφάνεια, την οποία ο τυφλός χρήστης τη διαβάζει με τα δάχτυλα. Αν λοιπόν πει κάτι ο αναγνώστης οθόνης, αντίστοιχα αυτό λέγεται γραμμή-γραμμή, γράφεται γραμμή-γραμμή και στην ανανεώσιμη διάταξη Braille.
με τα κουμπιά ελέγχου ένας χρήστης μπορεί να πάει στην επόμενη γραμμή ή στην προηγούμενη, αν είναι ένα κείμενο που είναι μεγαλύτερο από μια γραμμή, από 24 χαρακτήρες που έχουμε εδώ δηλαδή, και να διαβάσει ολόκληρα κείμενα. Ή να διαβάσει με τα δάχτυλα αυτό που ακούει και από τον αναγνώστη ομιλίας, δηλαδή γενικά το περιβάλλον, το γραφικό του υπολογιστή. Αποστολή της Μονάδας Προσβασιμότητας Φοιτητών με Αναπηρία του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών είναι η επίτευξη στην πράξη της ισότιμης πρόσβασης στις ακαδημαϊκές σπουδές των φοιτητών με διαφορετικές ικανότητες και απαιτήσεις, μέσω της παροχής προσαρμογών στο περιβάλλον, υποστηρικτικών τεχνολογιών πληροφορικής και υπηρεσιών πρόσβασης. End of document. Press plus to return to live focus. Ένας πολύ συνηθισμένος τρόπος χρήσης του υπολογιστή, αντικατάστασης του ποντικού για χρήστες με κινητικές αναπηρίες, είναι το joystick, το οποίο χρησιμοποιήθηκε και ανακαλύφθηκε βέβαια κυρίως για τη χρήση παιχνιδιών, αλλά χρησιμοποιείται και ως υποστηρικτική τεχνολογία. Ειδικά αυτό το συγκεκριμένο προορίζεται για αναπήρους χρήστες, έχει μεγάλη επιφάνεια για να το πιάσεις και κουνώντας το, κουνιέται ο δείκτης του ποντικού στην οθόνη. Επίσης έχει και πλήκτρα, ειδικά πλήκτρα που είναι μέσα σε βαθούλωμα για να μπορεί εύκολα ο χρήστης με κινητική αναπηρία να τα πατήσει, τα οποία αντικαταστούν τα πλήκτρα του ποντικού, δηλαδή αριστερό, δεξί και μεσαίο κλικ. Ένα σοβαρό πρόβλημα στα άτομα με αναπηρία είναι ίσως πώς θα μπορέσουν να κινηθούν μέσα σε κάποιο εσωτερικό χώρο. Όταν βρίσκονται εξωτερικά, μπορεί να υπάρξει κάποια βοήθεια από ένα GPS. Μέσα σε εσωτερικό χώρο, λοιπόν, το GPS δεν έχει αυτή τη δυνατότητα να ανιχνεύει τα σήματα από το δορυφόρο. Επομένως, λύση στο πρόβλημα αυτό δίνετε εσείς. Μάλιστα. Έχουμε φτιάξει ένα σύστημα πλοήγησης ατόμων, αλλά μέσα σε εσωτερικούς χώρους. Μέσα στον εσωτερικό χώρο, όπως είπατε και εσείς, δεν δουλεύει ο δορυφόρος, οπότε έχουμε κάποιες άλλες τεχνολογίες με τις οποίες βρίσκουμε τη θέση ενός χρήστη. Το κτίριο έχει αντιστοιχηθεί σε συγκεκριμένες θέσεις και σε αυτές τις θέσεις βάζουμε συγκεκριμένες συσκευές. Οι συσκευές είναι αυτά τα tags, ας πούμε, όπου είναι ένας πομπός που δέχεται ένα σήμα από μια συσκευή την οποία φέρουμε, επιστρέφει το σήμα συσκευή και ειδοποιεί ένα κεντρικό σερβερ για τη θέση του χρήστη. Ξεκινώντας ο χρήστης βάζει ένα όνομα, το όνομά του με το οποίο έχει περαστεί στο σύστημα και ζητάει μια υπηρεσία. Οι παρεχόμενες υπηρεσίες είναι η πλοήγηση, όπου θα δώσει ένα προορισμό στον οποίο θέλει να φτάσει, ας πούμε ένα γραφείο. Η δυναμική πλοήγηση, όπου δίνει τον προορισμό και ενώ προχωράει μπορεί, αν κάνει κάποιο λάθος, να στρίψει κάπου λάθος, να σε φύγει από το μονοπάτι που του έχουμε προτείνει, το σύστημα τον διορθώνει. Του λέει δηλαδή ότι πήγε. Δηλαδή. Ναι. Ενώ στην πλοήγηση την απλή δεν τον διορθώνει. Μπορεί επίτηδες να πάει ανάποδα και να μην θέλει να ακούσει τη δική σου διόρθωση. Μάλιστα. Επίσης, μπορεί να ζητήσει το πού βρίσκομαι. Είναι σε μια θέση, ρωτάει που είμαι, του λέει είσαι στο τάδε γραφείο κοντά. Με την περιπλάνηση είναι μια χρήσιμη υπηρεσία, αλλά πιο πολύ για μουσεία. Προχωρώντας ο χρήστης, έχοντας βάλει πριν κάποια σημεία που τον ενδιαφέρουν μέσα στο μοντέλο του, τον ενημερώνει η συσκευή του ότι τώρα είσαι κοντά στο τάδε άγαλμα και του δίνει πληροφορίες γι' αυτό. Και ενώ προχωράει, του δίνει και για καινούργιες θέσεις. Δεν ρωτάει ο ίδιος συνέχεια το που βρίσκεται. Ενώ τα κοντινότερα σημεία είναι σαν την περιπλάνηση, αλλά το ρωτάει μια φορά και του δίνει το μέγιστο 3 κοντινότερα σημεία και μετά σταματάει. Εκτός από αυτά, μπορεί να κάνει ο χρήστης κάποιες ρυθμίσεις για το μοντέλο του. Μπορεί να αλλάξει ρυθμίσεις όσον αφορά στη διεπαφή, να επιλέξει χρώματα, μεγέθη. Μπορεί να αλλάξει και το... αν θέλει, έχει ρυθμίσεις πλοήγησης. Αν θέλει να χρησιμοποιεί ανελκυστήρα, κυλιόμενες σκάλες. Αυτό είναι για ένα άτομο το οποίο δεν έχει κάποια αναπηρία, αλλά ας πούμε μια γυναίκα μένει έγκυος, είναι ενδιαφέρουσα, οπότε θέλει να χρησιμοποιεί ανελκυστήρα, ενώ κανονικά δεν έχει κάποιο πρόβλημα. Επίσης, έχει επιλογή σημείων ενδιαφέροντος. Κάθε φορά, αν θέλει, ο χρήστης έχει διαλέξει κάποια συγκεκριμένα, μπορεί να πάει να διαλέξει περισσότερα, να αναιρέσει κάποιες επιλογές προηγούμενες. Για να μπορέσει να λειτουργήσει λοιπόν ένα τέτοιο σύστημα, απαραίτητη προϋπόθεση είναι να χαρτογραφηθεί ο χώρος και έπειτα να τοποθετηθούν αυτά που μας έδειξες πριν. Υπομπή. Μάλιστα, έχει χαρτογραφηθεί, έχουν μετρηθεί όλα με ζούρες, έχουμε αποστάσεις, έχουμε κάποια σημεία περασμένα, έχουν βγει χάρτες από το σύστημα.
Έχουμε, αν δείτε στην πίσω οθόνη. Και ο εντοπισμός της θέσης με ποιο σύστημα γίνεται, εφόσον πλέον δεν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε δορυφόρο? Έχουμε 3 τεχνολογίες χρησιμοποιήσει, οι οποίες βγάζουν τη θέση του. Η μία και η πιο ασφαλής είναι με τα RFID. Έχει ο χρήστης τη συσκευή την οποία φέρει. Έχουμε και αυτά τα tags κολλημένα στους τοίχους και στέλνεται η θέση. Άλλη τεχνολογία είναι ο τριγωνισμός. Παίρνουμε από τα Wi-Fi το σήμα που εκπέμπει η συσκευή του χρήστη και πάλι και βρίσκουμε, ξέροντας τις ενέργειες που έχουμε περάσει πριν πειραματικά εμείς, το που είναι η θέση του. Βέβαια, αυτές οι ενέργειες, όπως βγήκε από τα τεστ που κάναμε, αλλάζουν, γιατί έχουν να κάνουν με το περιβάλλον. Οπότε σήμερα που έχει καλό καιρό και έχει λίγα άτομα θα έχουν διαφορετικές, θα μας δώσουν διαφορετικές τιμές, οπότε έρχεται πιο επικουρικά. Δεν μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε μόνο του. Τι είδους ενέργειες είναι αυτές οι οποίες δηλαδή μπορεί να αλλάξουν? Μεταβάλλονται, μετράμε την ισχύ που μεταδίδει η κεραία του υπολογιστή. Οπότε ανάλογα με το τι εμπόδια μπορεί να συναντήσει, άτομα, διαφοροποιείται αυτό. Μεταλλικά αντικείμενα, όλα επηρεάζουν αυτά, ναι. Επίσης, εκτός από αυτά, έχουμε και αυτό εδώ, αυτή εδώ τη συσκευή. Τη χρησιμοποιούμε, τη βάζουμε πίσω στην πλάτη του χρήστη. Μέσα έχει πισίδα που βλέπει την κατεύθυνση, έχει μεγάλη ακρίβεια. Και εκτός από την πισίδα έχει και ένα επιταχυντήριο, το οποίο μετράει την κάθετη επιτάχυνση. Προχωράει ο χρήστης, ανεβοκατεβαίνει, οπότε μετράει με το ανεβοκατέβασμα, υπολογίζει βήματα. Για το χρήστη, ξέρουμε το ύψος του, ξέρουμε και πόσα βήματα έχει κάνει και υπολογίζουμε την απόσταση που έχει διανύσει. Μάλιστα. Στοιχεία που χρειάζονται λοιπόν για τον υπολογισμό της ακριβής θέσης. Ναι. Θα κάνουμε τώρα την πλοήγηση. Θα βάλουμε κάποια σημεία. Ο χρήστης έστω ότι είχαμε κάποιον χρήστη και φόραγε μια συσκευή. Έχουμε φτιάξει μια εφαρμογή όπου μπαίνουν δυναμικά οι θέσεις χωρίς να έχουμε πραγματικό χρήστη. Επιλέγει ο χρήστης πλοήγηση. Εδώ είναι κάποιες κατηγορίες προορισμών που έχουμε περάσει για αυτό το κτίριο. Το έχουμε χωρίσει σε γραφεία, σημεία ενδιαφέροντος, σε αίθουσες διδασκαλίας, γιατί είμαστε σε ένα πανεπιστήμιο και εργαστήρια. Αν πάμε χωρίς κατηγορία και κάνουμε την επιλογή, οι θέσεις στις οποίες μπορούμε να πάμε είναι αυτές. Είναι τα γραφεία έτσι όπως έχουν κατηγοριοποιηθεί βάσει των πινακίδων που έχουν πάνω. Αν θέλουμε να πάμε στο Β όροφο, ας πούμε στο γραφείο Β1, θα κάνουμε υποβολή. Ξεκινάμε. Τώρα βρίσκεσαι στον ένα όροφο. Εδώ φαίνεται μια φωτογραφία του διαδρόμου στον οποίο υποτίθεται προχωράει ο χρήστης. Σε αυτό εδώ το χάρτη, τον οποίο μπορούμε διαδραστικά να χρησιμοποιήσουμε, βλέπουμε ότι προχωράει. Με κόκκινη γραμμή είναι η θέση του χρήστη κάθε φορά. Αυτό είναι το μονοπάτι που έχει διανύσει. Με πράσινο αυτό που το έχει απομείνει. Ξεκίνησε από εδώ και θέλει να πάει εδώ στον ανελκυστήρα. Που βρίσκεται 2 μέτρα ευθεία μπροστά και ανέβα ένα όροφο στον 2 όροφο. Βγαίνοντας από τον ανελκυστήρα, ακολούθησε τις παρακάτω οδηγίες. Στρίψε αμέσως στα δεξιά, προχώρησε ευθεία 4 μέτρα και στην δεύτερη στροφή στρίψε στα αριστερά, προχώρησε ευθεία 34 μέτρα. Ο προορισμός σου βρίσκεται στο τέλος του διαδρόμου. Ενώ προχωρά ο χρήστης, μπορεί να ρωτήσει οποιαδήποτε στιγμή που βρίσκεται, ας πούμε, ή τα κοντινότερα σημεία ενδιαφέροντος. Στο δεύτερο όροφο του κτηρίου. Κοντά σου είναι το γραφείο Β7. Μαθαίνει που είναι και ζητάει επιστροφή. Εν τω μεταξύ τρέχει άλλη υπηρεσία και προχωράει. Πόσο εύκολο είναι όμως να έχει κάποιος πάντα μαζί του ένα φορητό υπολογιστή για να κάνει την μετάβαση μέσα στο κτίριο και να μπορέσει να κινηθεί εύκολα? Αυτή η συσκευή δεν απευθύνεται σε κάθε χρήστη. Αν ένας χρήστης έχει αναπηρία στα κάτω άκρα, τότε προφανώς μπορεί να έχει βάλει αυτή τη συσκευή σε μια ειδική θήκη και να τη φέρει συνέχεια μαζί του. Ούτως ή άλλως τη χρειάζεται, αν είναι φοιτητής του τμήματός μας. Αν όμως αναφερόμαστε σε κάποιον ηλικιωμένο, προφανώς δεν μπορεί να κουβαλάει ένα τόσο μεγάλο βάρος. Σε αυτή την περίπτωση έχουμε αναπτύξει την ίδια εφαρμογή και σε άλλες συσκευές. Για παράδειγμα, σε ένα PDA έχει ακριβώς την ίδια διαπαφή, απλά έχει μικρότερο μέγεθος. Έχοντας αυτό το PDA μπορούμε να χειριστούμε με τον ίδιο τρόπο, με κάποιο στυλό. Εκτός όμως από αυτό μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε κάποια εσωτερική συσκευή, την οποία έχουμε συνδέσει, για παράδειγμα αυτή εδώ, όπου έχει ακουστικά και ταυτόχρονα έχει οθόνη.
Αυτό τώρα μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε περίπτωση που κάποιος δεν έχει τη δυνατότητα να δει μέχρι το PDA, μπορεί να του φαίνονται μικρά τα γράμματα ή μπορεί οι ακόμη και να τον πληροφορίες. ενοχλεί να αλλάζει συνέχεια το οπτικό του πεδίο. Δηλαδή να προχωράει και να χρειάζεται να κοιτάει μία κάτω, μία επάνω, μην πέσει. Και αυτό πώς ακριβώς λειτουργεί? Το συνδέεις αυτό κανονικά με καλώδιο πάνω στη συσκευή. Και εδώ βλέπεις την ίδια οθόνη που έβλεπες πάνω στο PDA, βλέπεις τα ίδια πράγματα σε μεγαλύτερη ανάλυση. Για εμάς μπορεί να φαίνεται μικρό αυτό εδώ, αλλά όταν κάποιος το φορέσει και δει μέσα, είναι μια οθόνη sit on στην ουσία. Μάλιστα. Οπότε αυτό έχει τη δυνατότητα να το έχει στο 1/4 του ματιού σου, για παράδειγμα, μπροστά και να βλέπεις κανονικά. Βλέπεις και το οπτικό πεδίο παράλληλα του χώρου. Είναι σαν να φοράς τα γυαλιά και κάπου σε μια γωνία τους να έχει μια μικρή οθόνη. Απίστευτη ευκολία. Είναι πάρα πολύ βολικό. Αν κάποιος βέβαια δεν έχει κάποιο πρόβλημα όρασης, αυτό τον διευκολύνει λόγω της μεγέθυνσης. Μπορεί όμως να είναι και τυφλός, οπότε δεν μπορεί να το χρησιμοποιήσει. Σε αυτή την περίπτωση που δεν έχει οθόνη, ακούει ναι μεν αυτά που του λένε, αλλά μπορεί επίσης να χρησιμοποιήσει αυτό εδώ το πληκτρολόγιο, το οποίο είναι ένα ασύρματο Bluetooth πληκτρολόγιο. Μπορεί να εισάγει τις επιλογές του χρησιμοποιώντας αυτά τα πλήκτρα και να πάρει έσοδο από εδώ. Οπότε, κατά κάποιο τρόπο, αυτό εδώ είναι η οθόνη για τον τυφλό, όπου μέσω αφής πλέον αναγνωρίζει τις πληροφορίες που του δίνει. Τα λόγια που είχαμε εμείς σε κείμενο επάνω στην οθόνη περνούνται εδώ πέρα. Μάλιστα. Έχει τη δυνατότητα να τα ακούει κιόλας? Ναι. Αν η συσκευή έχει επάνω